Τι λέει, όλα καλά. Μετά από καιρό κάνω short σε αυτό εδώ το κανάλι, στο Theo Games Extra. Θα ήθελα να σας ενημερώσω για κάτι που θέλω να σας πω. Όπως σας είχα πει ότι στο 2026-2027 στο έτος που θα κάνω βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι, να ξέρετε, θα κάνω και στο άλλο κανάλι βίντεο, στο κανονικό κανάλι που έχω. Και ναι, δηλαδή αυτό το κανάλι θα βλέπετε βίντεο όταν έρχεται κάποιες φορές, ας το πούμε έτσι, ο καινούριος μήνας. Δηλαδή από τις πρώτες μέρες του καινούριου μήνα. Δηλαδή, ας το πούμε έτσι, όταν έρθει ο Σεπτέμβριος, έχω κάνει ένα βίντεο. Θα κάνω κι άλλο ένα βίντεο 5 Σεπτεμβρίου που κλείνω ένα χρόνο. Απλώς, όπως είχα πει, θα είναι το Σάββατο. Επειδή ξεκινάω πάλι YouTube, εγώ ξανά ξεκινάω για τα βίντεο μου 5 Σεπτεμβρίου του 2026, που είχα κάνει και στο προηγούμενο μου κανάλι που είχα κλείσει που θα κλείσω ένα χρόνο στο άλλο κανάλι που έχω. Και ναι, γι' αυτό κάντε εγγραφή στο Theo Games, στο Theo Games Extra, στο FK Show, στο More Theo Games, στο Theo Games Live, στο Theo Games Reloaded και στο Theo Games News and Spoilers. Και σύντομα θα ξεκινήσω και βίντεο με την ξαδέρφη μου στο FK Show. Και ναι, οπότε ναι, σύντομα βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σάββατο 5 Σεπτεμβρίου στις 12 και 4 το μεσημέρι, γιατί 12 η ώρα έχω κάνει ένα βίντεο στο δικό μου το κανάλι. Αλλά ναι, αυτό.